Μπουρ, Καφές. Η κόντρα, προσπαθεί ο Μπλάνκο, περνάει εκεί, πέφτει ο Κρέσιτς, θα δούμε αν βρήκε την μπάλα. Ο διαιτητής σφυρίζει πέναλτι, ο Μπλάνκο. Εδώ θα φανεί καλύτερα. Νομίζω ότι βρίσκει και τον Μπλάνκο. Εδώ πρέπει να βρίσκει το δεξί πόδι του Μπλάνκο. Ένα πάγωμα της εικόνας. Εδώ φαίνεται να βρίσκει την μπάλα ο Κρέσιτς, νομίζω. Το άλλο replay, αν μπορούμε να δούμε, από πίσω από την εστία, αλλά με πάγωμα της εικόνας, παρακαλώ. Εδώ ο Μπλάνκο βρίσκει μπάλα, νομίζω. Ο Κρέσιτς από εκεί πέρα βρίσκει το δεξί πόδι του Ριβάλντο. Η μπάλα στα δίκτυα. Ισοφαρίζει η ομάδα της ΑΕΚ. Εκλαμβάνουμε την απόφασή του. Μανώλη. Ναι, γιατί θα ήταν μόνος του μετά, βέβαια, με την εστία. Έτσι, ο Μπλάνκο, αν είχε περάσει χωρίς να έχει ανατραπεί από τον τερματοφύλακα. Γι' αυτό το λόγο και ο Νίκος Κωστένογλου και ο